Αυτή είναι η δεύτερη μέρα των διακοπών μας στην Βιέννη και ελάτε να σας δείξουμε όλα όσα κάναμε. Ξεκινήσαμε τη μέρα μας με υπέροχη ζεστή σοκολάτα και συνεχίσαμε τρώγοντας πρωινό σε ένα φανταστικό μέρος που αν και είχε μεγάλη αναμονή τελικά άξιζε το κόπο. Ένα από τα πιο εντυπωσιακά μέρη της πόλης είναι ο καθεδρικός ναός του Αγίου Στεφάνου. Αφού θαυμάσαμε το ναό, πήραμε το ασανσέρ για τον Βόρειο Πύργο. Εκεί είδαμε όλη την πόλη από ψηλά και μαγευτήκαμε για ακόμη μια φορά. Μετά από τόσο περπάτημα έπρεπε να γεμίσουμε μπαταρίες με καφέ και χυμό για τα παιδιά στο πιο όμορφο καφέ της Βιέννης. Επισκεφθήκαμε το ναό του Αγίου Πέτρου και συνεχίσαμε τη βόλτα μας στο ιστορικό κέντρο. Η μεγάλη στιγμή όμως έφτασε όταν επισκεφτήκαμε το ανάκτορο Hofburg και συγκεκριμένα το Μουσείο της Αυτοκράτηρας Σίση. Επόμενη στάση, το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας. Μας κέρδισε με την πρώτη ματιά και ο μικρός μου δεν ήθελε να φύγει με τίποτα.
Συνεχίσαμε με περπάτημα στο κέντρο της πόλης και η μέρα μας έκλεισε με τον καλύτερο τρόπο αφού δοκιμάσαμε τα παραδοσιακά γλυκά της Αυστρίας. Αυτή ήταν η δεύτερη μέρα στη Βιέννη. Αύριο θα πάμε στο μεγαλύτερο μουσείο της Ευρώπης. Για να μείνετε συντονισμένοι, κάντε like σε αυτό το βίντεο, subscribe και κουδουνάκι για να μην χάσετε τα νέα βίντεο που έρχονται.